Η σύγκριση με το επίθετο, με το όνομα, σε τρόμαξε ποτέ? Ευχόμουν και λίγο να μην μου κάτσει κάτι στο θέατρο. Ναι. Ήθελα λίγο χρόνο. Θεωρώ ότι στερείται τρομακτικά ειλικρίνειας η τηλεόραση. Από όλες τις απόψεις. Στην αρχή ήταν πολύ τρομακτικό. Πάρα πολύ. Αν υπήρχαν άνθρωποι που έκριναν ότι θέλουμε να φύγουμε από κοντά από τον Δημήτρη. Εντάξει, δεν πειράζει. Την ηλικία 23 με 28, εγώ αντιμετωπίζω αυτό το πράγμα. Θέλω κι εγώ να ηρεμήσω λίγο, ξέρεις. Δηλαδή είμαι σε αυτή τη φάση τώρα. Γεια σας. Είμαι η Πέννη και καλώς ήρθατε στο δωμάτιό μου ή αλλιώς στο Bedtime Stories. Εδώ πρέπει να φωνάξετε και καλά. Όπως όλοι γνωρίζουμε, οι πιο ωραίες ιστορίες λέγονται λίγο πριν πάμε για ύπνο. Γι' αυτό θα περνάνε την πόρτα του δωματίου μου αγαπημένοι φίλοι και φίλες, όπου θα μοιράζονται μαζί μας τις πιο ωραίες ιστορίες. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, γιατί μας κάνει ποδαρικό ο Δημήτρης Φιλιππίδης και είναι ένα παιδί το οποίο ήθελα πάρα πολύ να γνωρίσω από κοντά και χαίρομαι που είναι εδώ. Χαίρομαι. Κι εγώ. Τι κάνεις? Καλά, είμαι πολύ καλά. Είμαι σε καλή φάση γενικά. Για πες. Θέλω να μάθω αυτή τη φάση. Έρχομαι από ένα καλοκαίρι που με βοήθησε πάρα πολύ. Γιατί πήγα στο χωριό μου στην Κέρκυρα και δούλεψα μπαρ. Στο αγαπημένο μου μπαρ, παιδί μου, στον κόσμο πιθανότατα. Σεζόν ήταν αυτό. Ναι, σεζόν. Αλλά εντάξει, είναι άλλη συνθήκη εκεί. Δεν είναι καμία σχέση με Μυκόνους, Σαντορίνες κτλ. Από άψη δουλειάς και. Έχει δουλειά, εννοείται, αλλά σε πολύ πιο ανθρώπινο πλαίσιο και σε ρυθμούς πολύ πιο απλούς. Και είχα να πάω και μια εξαετία στο χωριό, που εγώ είμαι πάρα πολύ δεμένος και με το μέρος και με τους ανθρώπους εκεί πέρα, οπότε μου είχε λείψει και πάρα πολύ. Μεγάλωσες εκεί άρα, έχεις ζήσει τα καλοκαίρια εκεί? Τα καλοκαίρια ναι, δεν έχω ζήσει εκεί ποτέ, δυστυχώς, ενώ όλοι μου ξέρεις κάποια χρόνια, μόνο καλοκαίρια, αλλά είναι... Είμαι τρομερά συνδεδεμένος με αυτό. Λογικό, αναμνήσεις, ξέρεις. Ναι, και έχω τεράστια οικογένεια εκεί, έχω πάρα πολλά ξαδέρφια, πάρα πολλούς φίλους. Οπότε ξέρεις, νιώθω τρομερή ασφάλεια εκεί πέρα. Και μετά από αυτό το καλοκαίρι, κάπως έχω έρθει και είμαι πολύ ήρεμος και χαρούμενος, θα πω. Δύσκολο καλοκαίρι, γενικά. Ναι. Ήτανε. Ναι, πολύ. Από πολλές απόψεις. Να σου πω και έρχεσαι και τώρα σε βλέπουμε στο θέατρο. Ναι. Φλαβερές συνέπειες ενός γάμου με τον Γιάννη Μπέζο. Βεβαίως, τον κύριο Γιάννη. Για πες για αυτή την συνεργασία. Εντάξει, είναι και φοβερός συνεργάτης ο κύριος Μπέζος και σαν άνθρωπος, εμένα μου αρέσουν πολύ τα χαρακτηριστικά του. Δηλαδή ο τρόπος που φέρει τον εαυτό του και η ευγένειά του, γιατί είναι ευγενέστατος. Το ήθος του, η γενοδορία του, είναι στοιχεία που έτσι σπανίζουν σήμερα, θεωρώ, και όχι μόνο από μεγαλύτερους ανθρώπους και πιο έμπειρους, γενικότερα. Οπότε, επειδή εμένα αυτά τα χαρακτηριστικά με εγωιτεύουν πολύ και με συγκινούν, είμαι πολύ χαρούμενος που συνεργάζομαι με αυτόν τον άνθρωπο. Νιώθεις, ας πούμε, και οικία μαζί του, δηλαδή το νιώθεις κοντά σου σαν άνθρωπο? Αυτό με έναν τρόπο, ναι. Εντάξει, γνωριζόμαστε από όταν ήμουν παιδί, ας πούμε. Είμαι κουμπάρος με τον πατέρα μου. Δεν είναι νονός μου, όπως για κάποιο λόγο πολλοί πιστεύουν. Ναι. Είναι κουμπάρος, έχει παντρέψει τον πατέρα μου. Ναι. Αλλά ναι, γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια. Δεν είναι ότι η σχέση μας είναι φιλική, ότι είμαστε σαν κολλητοί. Υπάρχει σεβασμός, υπάρχει θαυμασμός αμοιβαίος. Αλλά ναι, είναι μια πολύ καλή σχέση. Άλλα σχέδια υπάρχουν, ναι, έτσι στον ορίζοντα, ας πούμε, τηλεοπτικά? Κάνω κάποια γυρίσματα τώρα, δεν ξέρω βέβαια. Δεν ξέρω αν μπορώ να. Δεν είμαι σίγουρος ότι μπορώ να τα πω εγώ. Δηλαδή, δεν ξέρω σε τι φάση βρίσκονται με τις ανακοινώσεις και με αυτά. Λογικά έχουν ανακοινωθεί, αλλά ας μην το πω. Ναι, οκ. Μην με κυνηγάνε μετά. Αυτά, δηλαδή τώρα στο άμεσο μέλλον βλέπω τι συμβαίνει. Πιο πέρα θα δούμε. Να σου πω, ιδανικά τηλεοπτικά, τι θα ήθελες να κάνεις? Όχι μόνο τηλεοπτικά, γενικότερα είμαι σε μια φάση που θα ήθελα, ρε παιδί μου, να αρχίσει να αναγνωρίζεται περισσότερο η δουλειά μου. Όχι από τον κόσμο τόσο. Αυτό θεωρώ ότι έχει να κάνει και με το αποτέλεσμα της δουλειάς. Το να σου δοθεί η ευκαιρία όμως έχει να κάνει με το ότι κάποιοι άνθρωποι που κάπως ρυθμίζουν το τι συμβαίνει κάθε χρόνο και αποφασίζουν, πρέπει να δώσουν κάποιες ευκαιρίες.
Εγώ είμαι σε μια φάση τώρα που θέλω να διεκδικήσω μια τέτοια ευκαιρία, είτε στην τηλεόραση, στο θέατρο, είτε στο κινηματογράφο. Οπότε, απολύτως συγκεκριμένα να σου πω τι ακριβώς θέλω να κάνω, δεν ξέρω. Αλλά θέλω μια ευκαιρία, ρε παιδί μου. Μια καλή ευκαιρία. Λες για τις ευκαιρίες, σου έχουν δοθεί ευκαιρίες ή έχεις νιώσει, ας πούμε, ότι έχεις αδικηθεί? Εντάξει, αυτή η λογική του έχω αδικηθεί, εμένα δεν μου κάνει και πολύ, γιατί νιώθω ότι οι άνθρωποι που νιώθουν αδικημένοι έχουν την αίσθηση ότι ο κόσμος τους χρωστάει, ενώ ο κόσμος δεν τους χρωστάει. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να πω ότι νιώθω αδικημένος. Σίγουρα, ρε παιδί μου, και με τα πράγματα που έχουν συμβεί στη ζωή μου τα τελευταία χρόνια, μπορεί κάποιες δουλειές να μην τις έχω πάρει γι' αυτό, μπορεί κάποιες άλλες να τις έχω πάρει και γι' αυτό, επειδή μπορεί να είμαι συμπαθή σε κάποιον για κάποιους λόγους ή αντιπαθή σε κάποιον άλλον για κάποιους άλλους. Οπότε θεωρώ ότι κάπως επέρχεται μια ισορροπία στα πράγματα. Οπότε δεν μπορώ να σου πω ότι νιώθω αδικημένος. Νιώθω όπως νιώθουν όλοι οι νέοι ηθοποιοί στην Ελλάδα του 2026 πλέον, που τους τρώει η αβεβαιότητα, τους τρώει το στρες, αλλά εντάξει, είμαστε για τα δύσκολα. Για αυτές τις ευκαιρίες που λες, ότι μπορεί να έχει στερηθεί αυτές τις ευκαιρίες, μπορεί να πιστεύεις ότι μπορεί να φταίει και για τις επαγγελματικές εννοώ, η υπόθεση του πατέρα σου? Τώρα, για το αν ευθύνεται, αν φταίει αυτό 100% δεν μπορώ να το ξέρω και δεν μπορώ να ξέρω. Δηλαδή, δεν έχει φτάσει κάποια πληροφορία σε μένα και δεν θα φτάσει και ποτέ. Ότι ξέρουμε ότι δεν σε πήρανε γι' αυτό. Ούτε κάποιος θα βγει να το πει δημόσια ποτέ. Ότι ξέρεις, δεν θα τον πάρουμε τον Δημήτρη γι' αυτό. Αλλά είμαι βέβαιος και είναι και φυσιολογικό, έτσι. Δηλαδή, όταν υπάρχει μια τέτοια συνθήκη που είναι δύσκολη για όλους, είναι απολύτως φυσιολογικό κάποιοι να μην σε επιλέγουν για αυτό το λόγο, είτε επειδή σε συσχετίζουν με τον πατέρα σου ή με όποιο μέλος της οικογένειας σου ή με όποιον σχετίζεσαι και εσύ, τέλος πάντων. Ή και όχι. Γενικά, εγώ έχω την τάση όλες τις συμπεριφορές να τις διαβάζω ανθρώπινα. Ναι. Δεν είμαι καθόλου μνησίκακος, δεν κρατάω κακίες, δεν είμαι εκδικητικός. Θεωρώ ότι όλα τα πράγματα αξίζει να τα βλέπουμε με κατανόηση. Αρκεί να μην ξεπερνούνται τα όρια. Δηλαδή, αν κάποιος με προσβάλλει ή δω ότι σε κάποια χρόνια φτάνω σε ένα επίπεδο να μην μπορώ να δουλέψω επειδή με λένε όπως με λένε, εκεί θα είναι προβληματικό. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν νιώθω ότι μου δημιουργεί πρόβλημα. Εντάξει, είμαι κι εγώ σκληραγωγημένος άνθρωπος. Δηλαδή, δεν θα το βάλω κάτω. Αν δεν βρίσκω δουλειά στο θέατρο, θα πάω να κάνω κάτι άλλο. Δεν με πειράζει. Το ξέρω. το έχω καταλάβει, γιατί έχουμε πει και κάποια πράγματα. Και περήφανα κιόλας γι' αυτό. Γιατί θεωρώ ότι υπάρχει και μια μερίδα συναδέλφων μου που το κάνει και με μια ντροπή αυτό. Ξέρεις ότι δουλεύω αλλού. Ναι. Όχι, καμία ντροπή. Εγώ είμαι περήφανος που μαθαίνω πράγματα, που αναπτύσσομαι κι εγώ και εξελίσσομαι σαν άνθρωπος. Ακόμη κι αν είναι κάτι που μπορεί και να μην το γουστάρω, θα βρω τρόπο να το γουστάρω. Το σέρβις, ας πούμε, δεν μ' αρέσει. Το έκανα πόσα χρόνια. Με κούρασε. Τώρα ξεκίνησα να δουλεύω μπαρ. Γιατί? Όχι, το ακούω, εννοείται. Γιατί όχι, γιατί να μην το δοκιμάσεις και αυτό? Ανθρωποφαγία έχεις νιώσει? Εντάξει, ζούμε σε μια εποχή που, αν μη τι άλλο, αν χαρακτηρίζεται από κάτι, είναι ανθρωποφαγία. Και εγώ δεν το λέω προσωπικά. Και ως παρατηρητής το σχολιάζω αυτό. Δηλαδή, βλέπω τι συμβαίνει γύρω μας. Με την πρώτη ευκαιρία, όλοι θέλουν κάποιον να ξεσκίσουν. Και όχι για υποθέσεις δύσκολες και νομικές, και για το παραμικρό. Και συμβαίνουν τεράστιες παρεξηγήσεις. Να ρίξουν κάπου το φταίξιμο, ίσως. Να είναι από εδώ που πες τράγος. Νομίζω ότι ξεκινάει από το ότι δεν έχουν το κουράγιο οι άνθρωποι να κάνουν κανένα είδος αυτοκριτικής. Κανένα όμως. Δηλαδή, δεν είμαι εγώ κάποιος γκουρού που κάνει αυτοκριτική. Θεωρώ ότι σε ένα επίπεδο το κάνω και θεωρώ ότι υπάρχουν άνθρωποι που το κάνουν. Αλλά η πλειοψηφία των ανθρώπων, νομίζω στην εποχή μας, κάπως αυτό το αποφεύγει τρέχοντας κιόλας. Δηλαδή, δεν ξέρω. Άρα έχεις κάνει την αυτοκριτική σου, εν μέρει, από ό,τι μου λες. Έχεις κάνει αυτοκριτική? Ναι, είμαι ένας άνθρωπος που γενικά επεξεργάζομαι πολύ τα πράγματα. Δηλαδή, οτιδήποτε. Δεν υπεραναλύω ακριβώς, αλλά επεξεργάζομαι. Ξέρεις, είμαι ένας άνθρωπος που ό,τι μου έρχεται, προσπαθώ κάπως να το αποκωδικοποιήσω.
Τι έχεις ανακαλύψει για σένα, για πες, μέσα από την αυτοκριτική σου? Και αρνητικό ή θετικό, θα σου πω εγώ. Έχω ανακαλύψει, ας πούμε, ότι έχω τρομακτική υπομονή. Τρομακτική, όμως δεν το ξέρω, αλήθεια. Η οποία χρειάζεται πλέον. Από ό,τι φαίνεται, ναι. Και τι άλλο ανακάλυψα έτσι πρόσφατα? Και θετικό, δεν χρειάζεται. Και αρνητικό και θετικό. Καλά, εννοείται. Δεν μπορώ να πω αρνητικά, άλλο τίποτα. Ανακάλυψα ότι είμαι και τρομακτικά ψύχρεμος μαζί με την υπομονή, έτσι, ένα καινούριο στοιχείο. Από τα πράγματα που δεν μου αρέσουν είναι είμαι λίγο το παιδί που τρέχω για να ικανοποιήσω στις σχέσεις μου, τις ανθρώπινες, δηλαδή μου, τις πιο προσωπικές. Τρέχω να ικανοποιήσω τους πάντες. Yes man. Ναι, τελείως. Το οποίο, παρότι, ξέρεις, αυτό είναι λίγο από τα αρνητικά που είναι θετικό με έναν τρόπο, οπότε δεν είναι αρνητικό. Αλλά εγώ το βιώνω πραγματικά αρνητικά αυτή την περίοδο. Δηλαδή κάπως κουράστηκα με αυτό το πράγμα και θεωρώ ότι η αφετηρία του μέσα μου είναι πιο σκοτεινά πράγματα, οπότε γι' αυτό το διαβάζω ως αρνητικό. Δηλαδή είναι βασισμένο σε ανασφάλειες, είναι βασισμένο στο ότι φοβάμαι, ρε παιδί μου, κι εγώ πολλά πράγματα προφανώς. Οπότε κάπως, για να μην με αφήσουν μόνο μου οι άνθρωποι, τους κάνω τα χατήρια. Τι είναι αυτό που φοβάσαι, έτσι όπως μου το λες? Τι είναι αυτό που φοβάμαι? Ναι, για να μην σε αφήσουν μόνος οι άνθρωποι. Εγώ σε καταλαβαίνω. Τους καρχαρίες. Εγώ σε καταλαβαίνω. Τι είναι αυτό που λες, πολλές φορές φοβόμαστε να πούμε όχι ή θέλουμε να ικανοποιήσουμε για να μην μείνουμε μόνοι μας. Τι είναι αυτό που σε τρομάζει, δηλαδή? Η μοναξιά με τρόμαζε. Τη βίωνα και πολύ όταν ήμουν πιο μικρός. Ναι. Γιατί παρότι ήμουν πολύ κοινωνικό παιδί, με έτσι ανθρώπους που θεωρώ ακόμη κοντινούς μου και φίλους και συγγενείς, και κάπως δεν μου άρεσε η τόση μοναξιά. Κάτσε, είχες φίλους όμως, ήταν η οικογένεια δίπλα σου, οι φίλοι. Γιατί ένιωθες μέσα μόνος? Αυτό είναι ανεξάρτητο. Δηλαδή δεν έχει να κάνει με το. Μπορεί να είσαι περιτριγυρισμένος από ανθρώπους και με σχέσεις υγιείς, όχι μόνο. Ναι. Δηλαδή το πρόβλημα δεν ήταν οι σχέσεις. Και να νιώθεις τρομακτικά μόνος. Γιατί νιώθεις μόνος, δεν ξέρω. Τι ήταν αυτό, οι βρήκες, κατάλαβες ότι ήταν αυτό που σε έκανε να νιώθεις έτσι μόνο? Ότι δεν μπορούσα να συνδεθώ ακόμη και με τους κοντινούς μου ανθρώπους στο βάθος που ήθελα να συνδεθώ. Γιατί είμαι άνθρωπος που έχω ένα πολύ μεγάλο βάθος, ρε παιδί μου, συναισθηματικά. Και κάπως, επειδή είμαι και αγόρι και τα αγόρια, ξέρεις, δυσκολεύονται λίγο με αυτό το πράγμα, δεν μπορούσα με τους φίλους μου και με τους συγγενείς μου. Εγώ έχω μια παρέα με πάρα πολλά ξαδέρφια. Οπότε είναι συγγενείς παύλα φίλοι που έχουμε μεγαλώσει μαζί. Ναι. Αλλά και με αυτούς και με τους φίλους μου, τους ξέρεις, από την Αθήνα και αυτά, ένιωθα ότι φοβόμασταν και εγώ και εκείνοι. Αυτό είναι πάρα πολύ. Είναι μια αντρική συμπεριφορά 100%. Ναι, για πες, γιατί δεν τα ξέρω αυτά. Φοβόμασταν πάρα πολύ να συνδεθούμε με κάτι πιο ουσιαστικό, να μιλήσουμε για το τι νιώθουμε ο ένας τον άλλον. Να ανοιχτείτε, ρε παιδί μου, να το πω. Ναι, αλλά ουσιαστικά. Οπότε εγώ αυτή την ανάγκη να συνδεθώ με τους φίλους μου, γιατί όντως σε εκείνη την εποχή, σε εκείνη τη φάση κιόλας της εφηβείας, πιο κοντά νιώθεις τους φίλους σου παρά την οικογένειά σου, ή ένα κορίτσι που τότε αρχίζεις ή ένα αγόρι, οτιδήποτε τέλος πάντων σου αρέσει. Μοιράζεστε και τις ανησυχίες μόνο κιόλας γι' αυτό. Ναι. Οπότε νομίζω ότι αυτή η έλλειψη, ρε παιδί μου, ουσιαστικής και βαθιάς σύνδεσης με έκανε να νιώθω μόνος μου, ενώ δεν ήμουνα. Και στις ερωτικές σχέσεις. Και σε αυτό το κομμάτι. Όχι, στις ερωτικές σχέσεις, ειδικά μέχρι να φτάσω σε ένα επίπεδο να έχω κάποια υγιή σεξουαλική ζωή, ήταν μαρτύριο. Έλα, δηλαδή. Μαρτύριο. Εγώ μέχρι να τελειώσω το σχολείο πίστευα ότι δεν υπάρχει περίπτωση να βρω ποτέ άνθρωπο με τον οποίο θα ταιριάξω. Ποτέ. Για τόσο πολύ, μωρέ, γιατί. Ναι. Εντάξει, είναι και υπερβολή της φάσης αυτής. Αλλά εγώ μετά το σχολείο άρχισα να συνειδητοποιώ ότι εντάξει, τελικά μπορεί να αρέσει και σε ένα κορίτσι. Ναι. Ό,τι φαίνεται. Αλλά μέχρι τότε τίποτα. Χριστό. Τονίζεις πάρα πολύ, θέλω να σου πω την λέξη υγιή. Πάρα πολύ. Ναι, έχω μια μανία με το να είναι υγιή τα πράγματα.
Έχεις υπάρξει, ας πούμε, σε τοξικές καταστάσεις? Στις σχέσεις μου όχι. Είμαι πολύ τυχερός. Είμαι πάρα πολύ τυχερός, γιατί εντάξει, είχα και μια σχέση πολύ μεγάλη. Δυστυχώς δεν είμαστε μαζί πια. Αλλά έχουμε φοβερή σχέση πια. Ήταν βάλσαμο αυτή η σχέση. Δηλαδή, όχι καμία τοξικότητα, τίποτα. Ήταν η οικία προσωποποιημένη σε έναν άνθρωπο. Αλλά εντάξει, όλα κάνουν τον κύκλο τους. Φυσικά. Γι' αυτό, ρε παιδί μου, γι' αυτό ξεκινώντας, σου είπα ότι το καλοκαίρι έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Γιατί συνέβησαν διάφορα πράγματα στη ζωή μου. Ένα από αυτά είναι το ότι ήμουν σε μια σχέση η οποία τελείωσε. Και κάπως με βοήθησε το γεγονός ότι ήμουν στον τόπο μου, εκεί στην Κέρκυρα, σε αυτό το φανταστικό μέρος που λέγεται Λιαπάδες. Παιδιά, να πάτε. Έχασα και το σκύλο μου, που επίσης μου κόστησε πάρα πολύ. Είμαι 9 χρόνια μαζί με το σκύλο. 9 χρόνια. Και 8 χρόνια με τη σχέση. Οπότε ήταν, ας πούμε, σαν να πανωτά ήρθαν. Μα αυτό είναι το φοβερό. Ότι εμένα για κάποιο λόγο τα πράγματα όταν με βρίσκουν. Δηλαδή δεν είναι ότι θα με αφήσει το σύμπαν να πάρω και μια ανάσα. Όχι. Όλα. Μετά, πόσο δύσκολο να σταθείς στα πόδια σου? Είσαι ο άνθρωπος που θα πεις, όχι, θα το παλέψω, θα σταθώ στα πόδια μου, δεν θα το βάλω κάτω. Ή θα σε πάρει, ας πούμε. Σε βαθμό αιμονικό είμαι ο τύπος που θα κουτουλήσω το κεφάλι μου στον τοίχο. Δηλαδή δεν μασάω. Αυτό παίζει στο κεφάλι μου συνέχεια. Αλλά και μασάω και πρέπει να μασάω. Και εννοείται ότι υπάρχουν και στιγμές, ρε παιδί μου, που ξέρεις, το διάγραμμα πέφτει κατακόρυφα. Αλλά και αυτό εμένα μου δίνει ζωντάνια. Δηλαδή ακόμη και όταν φτάνω σε πολύ έτσι σκοτεινά σημεία, ρε παιδί μου, νιώθω τυχερός, γιατί νιώθω ότι είμαι ζωντανός. Όχι, δεν το λέω ότι δεν έχω πεθάνει. Ναι, κατάλαβα. Κάτι συμβαίνει, ρε παιδί μου. Ξέρεις, κάτι μετακινείται μέσα σου. Αλλά εντάξει, αυτό που με διέλυσε ήταν η απώλεια του σκύλου. Αυτό με τσάκισε. Έχεις δουλέψει ποτέ με τον εαυτό σου? Δηλαδή, ας πούμε, στο κομμάτι ψυχοθεραπεία, έχεις μπει στη διαδικασία να κάνεις? Όχι. Όχι, και για οικονομικούς λόγους ως επιτοπλίστων. Δυστυχώς ζούμε στη χώρα που το να κάνεις ψυχοθεραπεία είναι πολυτέλεια. Είναι πολύ ακριβό, ναι. Πολυτέλεια, εντάξει. Ακριβώς σπορ. Ναι, εντάξει. Παρ' όλα αυτά δεν έχω κάνει, αλλά δεν είμαι κάποιος ανθρώπους που είμαι αρνητικός. Ξέρεις, που θα σου πούνε ότι η ψυχοθεραπεία είναι αυτό και. Ναι, γιατί υπάρχει και αυτό το ταμπού σε μερικούς ανθρώπους, να τα λέμε αυτά. Θεωρώ ότι όταν είναι να πάω, θα πάω. Θέλω να πιστεύω ότι θα μπορώ κιόλας κάποια στιγμή να το κάνω και θα το κάνω. Δεν έχεις νιώσει την ανάγκη? Για κάποιο λόγο όχι. Όχι. Αλλά όχι επειδή το σνομπάρω. Επειδή μου αρέσει, ρε παιδί μου, να τεστάρω τα όρια. Και επίσης θεωρώ ότι επειδή έχουν συμβεί πολλά, ρε παιδί μου, στη ζωή μου, δεν είμαι ακόμη σε θέση να μπορέσω να πάω να μιλήσω για αυτά με την ψυχραιμία που θα ήθελα να έχω εγώ, για να μπορώ να το κάνω. Ναι, εννοείται. Να σου πω κάτι τώρα. Έρχεται το θέατρο στη ζωή σου, το μικρόφωνο μέσα από το σπίτι, φαντάζομαι. Ναι, εντάξει. Από μικρό παιδί. Μέσα στα θέατρα. Εντάξει, γιατί τα περισσότερα παιδιά που οι γονείς τους είναι έτσι ηθοποιοί και όλο αυτό το καλλιτεχνικό ακολουθούν αυτή την πορεία. Αλλά μπορείς ας πούμε, από μικρός τον ονειρευόσουν ή ήθελες να κάνεις κάτι άλλο? Καθόλου δεν ήθελα μικρός. Αυτό λέω. Καθόλου όμως. Ναι, δεν ήθελα καθόλου. Το πρώτο πράγμα που έτσι ήθελα να κάνω στα 8 μου, που το είπα, ρε παιδί μου, ήταν ότι ήθελα να γίνω μπασκετμπολίστας. Τα ακούω κι αυτό. Δεν πήγε πάρα πολύ καλά αυτό. Έκανες, έπαιζες μπάσκετ? Έπαιζα. Μέχρι που κατάλαβα, ρε παιδί μου, και ότι και εγώ δεν είναι ότι είμαι καμιά παιχτούρα απίστευτη που θα προχωρήσω στον πρωταθλητισμό, στον μπάσκετ και με περιμένει ο πλανήτης να παίξω μπάσκετ. Το επόμενο αστέρι, ναι. Το κατάλαβα κάποια στιγμή αυτό. Και εντάξει, είναι ο αθλητισμός πολύ περίεργο πράγμα στην Ελλάδα. Πολύ... Εκεί είναι ένα τοξικό περιβάλλον, ας πούμε, ο αθλητισμός στην Ελλάδα, θεωρώ. Όχι παντού. Το έχεις ζήσει, έχεις... Ναι.
Δηλαδή τότε που έπαιζες, πότε εννοείς? Ναι. Και όχι μόνο στη δική μου ομάδα. Γενικά υπήρχε πολύ βρωμιά, ρε παιδί μου. Ναι. Και είναι γνωστό αυτό σε όλο τον αθλητισμό στην Ελλάδα, όχι μόνο στο μπάσκετ. Δεν υπάρχει άθλημα που να είναι καθαρό. Και τι ήταν αυτό δηλαδή που έζησες? Επειδή δεν ξέρω, γι' αυτό σε ρωτάω. Εντάξει, τώρα μπορεί να εκθέσω ανθρώπους και δεν θέλω. Χωρίς να εκθέσεις ανθρώπους, εννοείται. Και επίσης δεν θέλω να στέκομαι και στα αρνητικά καθόλου. Εγώ πέρασα υπέροχα στον Παναθηναϊκό. Έπαιζα στον Παναθηναϊκό. Οκ. Πέρασα υπέροχα και με τους συμπαίκτες μου και με τους προπονητές μου. Ήταν υπέροχα χρόνια αυτά. Αλλά ξέρω, ρε παιδί μου, ότι είναι πολύ. Όχι ο Παναθηναϊκός. Ναι. Ο πρωταθλητισμός στην Ελλάδα γενικότερα σε όλα τα αθλήματα έχει και πολύ σκοτάδι. Πάρα πολύ. Και πώς έρχεται το θέατρο? Πώς έρχεται όλο το κομμάτι αυτό της υποκριτικής? Η υποκριτική, ρε παιδί μου, ξεκίνησε έτσι να με ενδιαφέρει εκεί στο Λύκειο, αλλά απλά για να το δω. Δεν είναι ότι είχα αποφασίσει ότι θέλω να κάνω αυτό. Μπήκα στο δραματικό όμιλο του σχολείου μου με την πρώτη μου δασκάλα, ας πούμε, τη θεατρική, την Αγγελική την Κυρκινούδη. Είναι μεγάλη θεατρομάνα η Κυρκινούδη, να ξέρεις. Έχει βγάλει πολύ πράγμα. Τον Νιάρο, τον Χρυσανθόπουλο, την Αμαλία την Αρσένη, την Κονίδη, και τη Μαντώ, την Παπαρηγοπούλου τώρα από τη γενιά τη δική μου. Ξεχνάω πολύ κόσμο, σίγουρα. Αλλά είναι μια γυναίκα, ρε παιδί μου, που είναι θεατρομάνα. Κάνει τα παιδιά, δηλαδή, στην ηλικία αυτή την πολύ ευαίσθητη, να αγαπήσουν πραγματικά το θέατρο. Οπότε ναι, εκεί ήρθα πρώτη σε επαφή, ρε παιδί μου, με τη σκηνή. Γιατί εντάξει, με το θέατρο είμαι από μωρό, εξοικειωμένο. Και κάπως εκεί μου άρεσε. Δηλαδή λέω, ωραία είναι εδώ. Και μετά, εκεί που το πήρα απόφαση, είναι κάποια στιγμή που πήγα στη Νέα Υόρκη σε ένα καλοκαιρινό πρόγραμμα στο Κολούμπια και έκανα αυτό το μάθημα. Ένα μάθημα που λεγόταν θεατρική συνεργασία. Ναι. Και είχε τα 3 κομμάτια: συγγραφή, υποκριτική και σκηνοθεσία. Και ξέρεις, κάναμε και τα 3. Εμένα κυρίως και λόγω της γλώσσας, επειδή δεν μιλάω πολύ καλά αγγλικά, ρε παιδί μου, και γράφω και μπορώ να συνοηθώ και όλα άπτεστα. Αλλά στο κομμάτι της συγγραφής, ας πούμε, δεν είναι τόσο απλό. Όσο καλά αγγλικά και να ξέρεις, αν δεν είναι η μητρική σου ή αν δεν ασχολείσαι σε τέτοιο βαθμό ώστε να έχεις την ευχέρεια του γραψίματος, δεν είναι απλό. Οπότε κάπως εμένα με επιλέγανε κυρίως για το κομμάτι της υποκριτικής και ο τρόπος με τον οποίο γινόντουσαν τα μαθήματα εκεί με κέρδισε. Είπες ότι αυτό είναι. Ναι, λέω, αυτό είναι κάτι άλλο από αυτό που έχω δει εγώ, ρε παιδί μου, ως παρατηρητής, ξέρεις, από μικρό στα θέατρα. Κάπως υπήρχε μια μεθοδολογία και αυτό εμένα μου άρεσε πάρα πολύ τότε. Η σύγκριση με το επίθετο, με το όνομα, σε τρόμαξε ποτέ? Τι είναι να με τρομάξει, το θεωρώ απολύτως φυσιολογικό. Ότι με εκνευρίζει λίγο το γεγονός ότι σε αυτά τα πράγματα, ξέρεις, κάνουμε τους σοκαρισμένους. Ότι το ξέρεις ότι θα σε συγκρίνουν με τον μπαμπά σου. Ναι. Γιατί δηλαδή αν ήμουνα υδραυλικός ή αν ήμουνα μηχανικός αυτοκινήτων ή αν ήμουνα ψυκτικός και ήμουνα ο γιος του τάδε ψυκτικού, δεν θα με συγκρίνανε με τον πατέρα μου? Ισχύει για όλες τις δουλειές, για όλους τους πατεράδες και τους γιους και όχι μόνο για τη δουλειά, για τα πάντα. Σε οποιοδήποτε περιβάλλον και να κινείται ένας πατέρας με ένα γιο, ο γιος θα είναι πάντα συγκρίσιμος με τον πατέρα του. Θεωρώ ότι είναι απόλυτα φυσιολογικό και δεν με πειράζει καθόλου. Θεωρείς ότι σε βοήθησε το επίθετο? Δεν το επιτρέπω να με βοηθάει το επίθετο. Δηλαδή και έχω θέσει πάρα πολύ αυστηρά όρια στον πατέρα μου σε σχέση με αυτό, σε σχέση με το αν θέλω να με βοηθήσει ή όχι, χωρίς να με ρωτήσει. Μια μέρα όταν κι εγώ κάποια στιγμή μεγάλωσα, πριν μπω στη σχολή, τον έπιασα και του είπα ότι κοίταξε να δεις, επειδή μάλλον με βλέπω να πηγαίνω προς αυτή την κατεύθυνση. Προς εσένα, ναι. Ναι, μη διανοηθείς να κάνεις κάτι που θα με βάλει εμένα σε σκέψεις για το αν αξίζω να είμαι εκεί που είμαι. Το έκανες? Ναι. Γιατί σου λέω, είμαι πάρα πολύ σκληρός με τον εαυτό μου
Και δεν θα άντεχα σε καμία περίπτωση να υπάρχει η οποιαδήποτε αμφιβολία μέσα μου. Τώρα το τι συμβαίνει έξω εννοείται ότι θα υπάρχει αμφιβολία και καλώς θα υπάρχει αμφιβολία, αλλά μέσα μου δεν ήθελα να κουβαλάω καθόλου το βάρος της αμφιβολίας του αξίζω να είμαι εδώ που είμαι. Είτε είναι δουλειά, είτε είναι η σχολή, είτε είναι το οτιδήποτε. Ή όχι. Επειδή εγώ με αυτό το φόβο δεν θέλω να έχω καμία σχέση, έθεσα πολύ αυστηρά όρια. Ξέρεις, δηλαδή, ας πούμε, ουσιαστικά εσένα τα όρια σου ήταν μη με βοηθήσεις, να το πω απλά, μη με βοηθήσεις, θέλω να πορευτώ μόνος μου. Ναι. Θα σου πω όμως εγώ ότι δεν είναι κακό ένα παιδί που ο μπαμπάς του πηγαίνει στο χώρο, οτιδήποτε δουλειά κάνει ο μπαμπάς του, να θέλει μια βοήθεια για να πάει προς τα κάτω. Κακό δεν είναι. Απλώς είναι το τι αντέχει ο καθένας. Δηλαδή, και εγώ σου λέω, δεν είμαι άνθρωπος που θα κρίνω εύκολα. Και μπορεί κάποιο παιδί που να έχει κάποια κοινά με μένα, ενώ να είναι γιος ή κόρη ή το οτιδήποτε, κάποιου συναδέλφου, μπορεί να θέλει βοήθεια. Δεν θεωρώ ότι είναι κακό. Εμένα δεν μου κάνει. Δηλαδή, εγώ δεν νιώθω καλά γιατί είμαι άνθρωπος που σου λέω που είμαι πάρα πολύ σκληρός με τον εαυτό μου. Πάρα πολύ. Δεν μου αφήνω περιθώριο δηλαδή να αμφιβάλλω για το αν τα πράγματα τα κερδίζω με τον κόπο μου. Είσαι άνθρωπος που αυτό μαστιγώνεται? Όχι τόσο. Όχι. Δηλαδή, μπορώ να τα κάνω και σκατά και να πω εντάξει, τα κάνω σκατά. Δεν πειράζει. Εντάξει, θα ζήσουμε που λέμε. Ναι. Πάμε στο επόμενο βήμα. Πάμε αλλά πιο κάτω. Θεωρώ ότι όντας σκληρός, σου δίνεις την ευκαιρία να τα κάνεις σκατά. Γιατί δεν αποφεύγεις την αποτυχία. Τη δημοσιότητα που υπήρχε στο σπίτι από μικρή ηλικία, από πόσο ήσουν? Είχες γεννηθεί? Από μωρό. Πώς τι βίωνες όλο αυτό, όλα τα χρόνια όσο μεγάλωνες? Δεν υπάρχει πιο αδιάφορο πράγμα για μένα στον κόσμο. Βαριέμαι, αλήθεια. Βαριέσαι. Ναι, δεν μ' άρεσε ποτέ. Δηλαδή δεν μ' άρεσε γιατί έπρεπε να μοιράζομαι τον μπαμπά μου όταν ήμουν παιδάκι, ας πούμε, με τον οποιονδήποτε. Δηλαδή ήμασταν βόλτα, με είχε από το χέρι, πηγαίναμε, ξέρω εγώ, ούτε ξέρω κι εγώ που πηγαίναμε. Βόλτα. Και σχεδόν σε κάθε 10 βήματα έπρεπε να με αφήσει γιατί κάποιος ήθελε να τον χαιρετήσει και να βγάλει φωτογραφία ή ένα αυτόγραφο ή οτιδήποτε. Που, είναι πολύ ωραίο αυτό. Απλώς εγώ επειδή το έχω βιώσει από την πλευρά του παιδιού που είναι δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο, δεν μου άρεσε. Και επειδή δεν μου άρεσε τότε, και επίσης επειδή η μάνα μου με έχει μεγαλώσει με τρομακτική ισορροπία σε σχέση με αυτό, δηλαδή παρότι όντως υπήρχαν χρόνια που ήμασταν άνετοι οικονομικά, εγώ δεν μεγάλωνα σαν ένα παιδί πλούσιο. Μεγάλωνα σαν ένα παιδί που σίγουρα έχει μια ασφάλεια, αλλά δεν κακομαθαίνεται. Να είναι ταπεινό. Ναι, γιατί έρχεται από πάρα πολύ φτωχή οικογένεια η μάνα μου. Πάρα πολύ. Οπότε ήξερε ουσιαστικά πώς είναι να προσπαθείς, να παλεύεις, να πάρεις το δικό σου. Ναι. Και αυτό το πράγμα κάπως σε συνδυασμό με την ταπεινότητα για τα οικονομικά και ούτω καθεξής, με μεγάλωσε κάνοντάς με να καταλάβω ότι το ότι αναγνωρίζουν τον μπαμπά δεν σημαίνει ότι είμαστε κάτι σημαντικό. Είναι η δουλειά του, τυχαίνει να τον αναγνωρίζουν, οπότε αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι, ότι εμείς δεν είμαστε κάτι διαφορετικό από τους άλλους ανθρώπους. Όχι. Ναι, και όντως δεν θα σου πω ψέματα, έτσι. Όλοι είμαστε απλά ένας μπορεί να είναι πιο αναγνωρίσιμος γιατί εκτέθεται στο φακό. Ναι, αυτό σου λέω ότι για μένα δεν είχε καμία σημασία, δηλαδή και στο σχολείο. Εγώ δεν ένιωθα ότι είμαι ο γιος του τάδε και αυτό είναι κάτι. Ένιωθα ότι είμαι ο γιος του μπαμπά μου. Εσύ ναι, εντάξει. Όπως όλη η γη όλων των μπαμπάδων. Τα παιδιά όμως μπορούν να αντιμετώπιζαν. ξέρεις τι, αυτός είναι ο γιος του Φιλιππίδη, αυτός είναι ο γιος. Έλα, μόνο εντάξει, όταν συναναστρέφεσαι με κάποιους ανθρώπους σε καθημερινή βάση, αυτό πάβει να είναι ενδιαφέρον. Συνήθως, το έχω ξαναπεί κιόλας αυτό νομίζω, αυτό κρατάει πολύ λίγο. Ξέρεις, δηλαδή θα συναντήσουν, μου έχει τύχει όταν ήμουν πιο μικρός, ότι είναι ο γιος αυτού. Θα κάνουμε παρέα 1, 2, 3, 5, 10 μέρες, την τρίτη μέρα το έχει ξεχάσει. Καλά, εντάξει, εννοείται αυτό. Άμα το έχει τώρα για πάντα. Είπες για την δημοσιότητα. Άρα τη δημοσιότητα, από μικρός δεν σε τρέλαινε όλο αυτό, ούτε όταν μεγάλωνες. Δηλαδή, τώρα έβλεπα που σε περίμεναν έξω για δηλώσεις, δημοσιογράφοι και αυτά. Τώρα αυτό όχι, δεν μ' αρέσει.
το θεωρώ, χωρίς να προσβάλλω ρε παιδί μου τη δουλειά κανενός, εγώ νιώθω αμήχανα. Ξέρεις, εγώ νιώθω γελίος. Ότι τώρα από πού και ως πού να με περιμένουν εμένα 2 άνθρωποι, 3 απ' έξω, ώρες πιθανότατα, μέσα στο κρύο. Το λέω εγώ. Ναι. Για να τους πω εγώ τι. Ποιος είμαι εγώ πρώτον που θα πω το οτιδήποτε. Δεύτερον, σε αυτή τη συνθήκη δεν μου αρέσει να μιλάω. Και όσοι άνθρωποι έχει τύχει να με περιμένουν σε αυτή τη συνθήκη, τους το έχω ξεκαθαρίσει ότι παιδιά, δεν παίζει να πάρετε δήλωση από μένα, γιατί νιώθω αμήχανα. Εντάξει, δεν είναι αυτό που σου αρέσει. Ναι, και σου λέω δεν έχει να κάνει καθόλου με τη δουλειά των ανθρώπων αυτών. Έχει να κάνει με το ότι εγώ, δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Θυμάσαι, τώρα που λέμε για τη δημοσιότητα και αυτά, θυμάσαι κάποιο έτσι αστείο περιστατικό που ήσουν, ή μπορεί να είναι και κάτι ακραίο, που να είσαι στο δρόμο με τον μπαμπά, από την παιδική ηλικία, με κάποιον. Ναι, έχουν γίνει διάφορα. Για πες κάτι που σου είχε κάνει εντύπωση, ρε παιδί μου, και σου είχε μείνει. Εντάξει, το θυμάμαι πάρα πολύ θολά. Πολύ θολά όμως. Πρέπει να ήμασταν στην Κέρκυρα. Ναι. Μπορεί και όχι, μπορεί να ήμασταν και αλλού. Δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς που ήμασταν. Και ήμασταν με κάτι φίλους μας και είχαμε βγει, περπατάγαμε στο νησί για ψώνια και τέτοια. Το γνωστό ένα. Και είχε μπει ο πατέρας μου με μια οικογενειακή μας φίλη να πάρει κάτι σανδάλια, κάτι τέτοιο. Και τέλος πάντων έχει μπει ο πατέρας μου με αυτή τη φίλη μας. Και κάποια στιγμή κάποιος κύριος με μια εφημερίδα στο χέρι πάει πίσω από τον πατέρα μου και μου ρίχνει μια στο σβέρκο ότι πού είσαι ρε Πετράν, ας πούμε. Και ο άλλος έπαθε σοκ. Λέει τι έγινε, παιδιά. Χωρίς να το ξέρει έτσι. Όχι. Να σου πω κάτι. Πες μου θα το πω απλά έτσι σχήμα, το πιο κουλό δημοσίευμα που έχει γραφτεί για σένα. Τώρα, ότι παντρεύομαι. Παντρεύτηκες, Δήμητρο? Όχι. Ωστόσο υπάρχει κάποιο δημοσίευμα που μπορεί να σε έχει πειράξει, που έχει γραφτεί? Όχι. Ασχολούμαι με πολύ πιο σημαντικά πράγματα στην καθημερινότητά μου. Τα οποία ήταν ο σκύλος μου, είναι οι άνθρωποι που έχω κοντά μου. Τα θεωρώ πολύ πιο σημαντικά όλα αυτά από οτιδήποτε άλλο ψηφιακό κιόλας. Δηλαδή δεν έχει καμία υπόσταση αυτό το πράγμα. Δεν το λέω για να ακυρώσω τη δουλειά κανενός. Ναι, το λέω σαν. Θεωρώ ότι ο κόσμος, ο ψηφιακός, σε σχέση με τον πραγματικό, δεν έχει καμία αξία επί της ουσίας. Πριν μου είπες την κουβέντα για τη σεζόν που είχες πάει στην Κέρκυρα το καλοκαίρι, ήταν ένας λόγος που το έκανες, γιατί ας πούμε δεν υπήρχε κάποια άλλη πρόταση εκείνη τη στιγμή, γιατί ήθελες, παιδί μου, να πας να δοκιμάσεις και αυτό το πράγμα? Αυτό που είπα είναι ότι, όχι σε κάποιους ανθρώπους, ότι δεν βρήκα δουλειά στο θέατρο, αλλά στην πραγματικότητα το συγκεκριμένο καλοκαίρι ευχόμουν και λίγο να μην μου κάτσει κάτι στο θέατρο. Ναι. Ήθελα λίγο χρόνο. Γιατί? Είχα κουραστεί λίγο, ρε. Από τη σφαίρα, από τη δουλειά. Όχι από τη δουλειά. Από όλα αυτά που συνέβησαν. Ναι. Ήθελα λίγο να πάω εκεί, στο χωριό μου. Καλά έκανες. Με το σκύλο μου, σε πρώτη φάση. Ναι. Και να κάτσω εκεί. Και έκατσα 4 μήνες. Έκατσα πήγα τον Ιούνιο και έφυγα τον Οκτώβριο. Έχεις αυτή την ανάγκη, την εσωτερική, ήθελες? Ναι. Okay, χωρίς αυτό να σημαίνει. Δηλαδή, αν μου καθόταν δουλειά στο θέατρο, δεν θα ξύνιζα κιόλας. Εντάξει, μην κοροϊδευόμαστε. Ναι, αλλά μέσα σου πιο πολύ προτιμούσες αυτό. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει και ένα κομμάτι μέσα μου που λέω ότι ευτυχώς που ήμουν άνεργος ηθοποιός και πήγα 4 μήνες εκεί. Αν σου πρότεινα να παίξεις με τον μπαμπά, το έχεις σκεφτεί ποτέ αυτό? Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Εδώ δεν ξέρω αν θα δουλέψει ο ίδιος. Δεν ξέρω τι θα κάνει. Δεν ξέρω. Ναι. Θα το ήθελες? Θα στο πάω έτσι, θα το ήθελες? Αναλόγως σε τι. Δηλαδή δεν θεωρώ ότι έχει κάποιο νόημα να κάνεις μια οποιαδήποτε συνεργασία απλά για να την κάνεις. Αν υπάρχει κάποιο κείμενο ή κάποια συνθήκη τέλος πάντων που θα έχει κάποιο νόημα το να είμαι εγώ και ο πατέρας μου, τότε ναι. Αν δεν έχει, όχι. Άρα αυτό είναι που σε προβληματίζει ουσιαστικά? Δεν με προβληματίζει. Θέλω ρε παιδί μου τα πράγματα όταν συμβαίνουν να υπάρχει λόγος. Και όχι απλά για να πούμε ότι παίξαμε μαζί, να παίξουμε μαζί. Όχι. Αν υπάρχει ένα έργο που μας λέει και στους δύο κάτι και θέλουμε να το κάνουμε μαζί,
Όπως και με όλους τους ανθρώπους, έτσι, όχι μόνο με τον πατέρα μου. Ναι. Γιατί όχι. Αν δεν βρω εγώ κάτι που να πω ότι μας βλέπω και τους δύο σε αυτή τη συνθήκη, όχι. Δημήτρη, βλέπεις, λέγαμε πριν, συζητούσαμε για τη τηλεόραση και οι δυο μας απ' έξω. Παρακολουθείς γενικά τηλεόραση ή είσαι πιο πολύ του ίντερνετ? Τι μία? Δεν παρακολουθώ πολύ. Καλά, μπορεί και καθόλου, έτσι, και δεν βλέπουμε όλοι άνθρωποι. Προς το καθόλου τίνω. Δεν είναι στις συνήθειές μου. Πώς τη βλέπεις την κατάσταση της τηλεόρασης όπως έχει διαμορφωθεί πλέον? Δύσκολη. Για πες. Θεωρώ ότι θέλει πιο φρέσκα πράγματα, πολύ πιο φρέσκα. Ελευθερία σε σχέση με τη φρεσκάδα. Δηλαδή δεν αρκεί μια φρέσκα ιδέα. Πρέπει και στην εφαρμογή του πράγματος και κειμενικά και από όλες τις απόψεις να υπάρχει μια ελευθερία, κάτι πιο φρέσκο. Δηλαδή δεν είναι ότι αποφασίζουμε να κάνουμε μια σειρά που να αφορά τους νέους, αλλά χωρίς να το φροντίζουμε με τέτοιο τρόπο ώστε όντως να αρέσει στους νέους. Δεν είναι αρκετή δηλαδή μια ιδέα. Έτσι νομίζω εγώ. Θέλει και τους ανθρώπους τους κατάλληλους, ενώ φρέσκο αίμα, παιδιά, να μπει και κανένας καινούριος άνθρωπος στην τηλεόραση. Χωρίς να προτείνουμε οι νέοι άνθρωποι να εξαφανιστούν οι παλιοί. Όχι βέβαια. Όχι καθόλου. Εγώ ιδανικά θα ήθελα να μπορούν να υπάρχουν και τα δύο πράγματα σε ισορροπία. Δηλαδή να υπάρχει και κάτι που εξυπηρετεί ένα κοινό πιο μεγάλης ηλικίας και να υπάρχει και κάτι που να εξυπηρετεί όντως και να ενδιαφέρει και να αναφέρεται σε ανθρώπους πιο νέους. Ακόμη και σε σχέση με τη θεματολογία. Δηλαδή υπάρχει τεράστιος πλούτος και εγώ το βλέπω, ρε παιδί μου, πολύ έντονα, ότι ο κόσμος και ο πιο νέος ψοφάει για να του δώσεις κάτι. Απλά δεν τους δίνουμε τίποτα. Και μετά γκρινιάζουμε για το ότι δεν μας βλέπουνε. Τι να δούνε, αφού δεν τους μιλάμε. Ναι. Ούτε ηθοποιοί θεωρώ ότι το κάνουμε αυτό, δηλαδή ούτε δημιουργοί. Πρέπει να, αν θέλεις όντως το νέο κοινό, πρέπει να κάνεις πράγματα που να αφορούν και το νέο κοινό και να μπεις στη διαδικασία να μάθεις και τι το ενδιαφέρει, να ακούσεις τη μουσική που πιθανότατα αρέσει σε αυτό το νεανικό κοινό. Να φουγκραστείς γενικά. Ναι, να έχεις μια τάση και προς αυτούς. Δεν γίνεται απλά να θέλεις να έχεις την αποδοχή τους χωρίς να κάνεις τίποτα για αυτούς. Συμφωνώ απόλυτα. Στο κομμάτι μου λες για σειρές και αυτό, εντάξει, είναι πιο πολύ το δικό σου κομμάτι. Στο γενικό πλαίσιο της τηλεόρασης, εκπομπές, οι ψυχαγωγικές, όλο αυτό, πώς το βλέπεις, πώς φαίνεται? Θεωρώ ότι στερείται τρομακτικά ειλικρίνειας η τηλεόραση. Από όλες τις απόψεις. Δηλαδή βγήκε ο άλλος ο Βαρουφάκης και είπε ότι έκανε χρήση. Ναι. Και έγινε ξαφνικά, ξεκίνησε έρευνα. Εισαγγελική έρευνα, επειδή ένας άνθρωπος σου είπε ότι έχει δοκιμάσει ουσίες. Που δεν το είπε καν στην τηλεόραση. Απλά παίχτηκε στην τηλεόραση και επειδή αναπαράχθηκε στην τηλεόραση, έγινε πολιτικό ζήτημα, ας πούμε. Εγώ θεωρώ που καμία τάση προς το Βαρουφάκη δεν έχω. Ναι, καλά. Ούτε τον ξέρω τον άνθρωπο. Συζητάμε τώρα για το. Εντελώς αντικειμενικά το λέω αυτό, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μοιράστηκε κάτι ειλικρινά και εμένα αυτό μου λείπει. Δηλαδή, όποιος κι αν είναι απέναντι, θα ήθελα να μιλάει ειλικρινά. Ναι. Και θεωρώ ότι στην τηλεόραση στην ελληνική αυτό απαγορεύεται. Απαγορεύεται για πολλούς λόγους. Επειδή θα σε κρίνουν, επειδή μετά οι εκπομπές θα σε ξεσκίσουν, επειδή οι πολιτικοί σου αντιπάλοι θα το κάνουν αυτό θέμα. Ας μιλάμε λίγο. Επειδή δεν μπορείς να πιάσεις και να αγγίξεις ένα θέμα για άλλα συμφέροντα, έτσι. Ναι, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Εγώ θεωρώ ότι η ειλικρίνεια είναι πραγματικά τεράστια κινητήριος δύναμη. Άρα να φανταστώ σε μια τέτοιο ύφους εκπομπή, με όλες αυτές που έχουν διαμορφωθεί στο χάρτη, δεν θα πήγαινες. Θα πήγαινες καλεσμένος. Αν σε καλούσανε. Και αν σε έχουν καλέσει ποτέ και έχεις αρνηθεί, έτσι. Δύσκολα, πολύ. Δεν μου αρέσει το γεγονός ότι θα πρέπει να. Ρε παιδί μου, εγώ ας πούμε, τώρα παρότι είμαστε σε αυτή τη συνθήκη, εγώ το έχω στο μυαλό μου. Εγώ ευρίζω σαν άνθρωπος. Βρίζω πολύ. Ναι. Κι εγώ. Αλλά εντάξει. Εννοώ ότι ρε παιδί μου είναι στο λόγο μου. Όχι να προσβάλλω τον άλλον, αλλά μιλάω ανοιχτά, ρε παιδί μου. Δεν το. Να βρυσώ.
Ναι, ξέρω τι εννοείς. Δεν θα προσβάλλω. Δεν μου αρέσει καθόλου να νιώθω ότι άμα πω οικία θα φάνε πρόστιμο αυτοί. Δεν μου αρέσει. Μη σου ξεφύγει κάτι, ας πούμε, μέσα στον αέρα. Και σου λέω αυτό είναι το πιο. Πώς το λένε. Το πιο αμεληταίο. Ναι. Δηλαδή δεν είναι το πρόβλημα αυτό. Απλώς δεν νιώθω καλά σε κουτάκια. Δεν νιώθω καλά. Σ' αρέσει τραπ μουσική? Ναι. Ναι. Για πες κάποιο που σ' αρέσει. Εντάξει, αρχικά δεν υπάρχει διαχωρισμός, παιδί μου. Τραπ είναι υποείδος, ας πούμε. Ναι, εντάξει. Πολλοί την πυροβολούν ως είδος, έτσι, γιατί έχει μέσα προσβλητικούς χαρακτηρισμούς. Καλά, αυτό το θεωρώ αστείο. Δηλαδή, ενώ το να κατηγορούμε ένα είδος μουσικής για τη βία στους ανήλικους και γενικότερα τη βία στην κοινωνία, μου φαίνεται γελίο. Δηλαδή, αυτές οι ηλικίες ήταν βίαιες και πριν. Όχι μόνο η σημερινή 15χρονη. Και οι 15χρονοι της γενιάς των θείων μου ή του πατέρα μου ήταν εξίσου βίαιοι ήταν. Η ηλικία είναι το θέμα που έχει μια τάση προς τη βία αυτή και δεν μας προβληματίζει καθόλου το ότι υπάρχει και μια πιθανότητα οι άνθρωποι αυτοί να μεγαλώνουν βία και άρα να επιλέγουν αυτή τη μουσική γιατί τους ταιριάζει και όχι το ανάποδο. Και σεξιστικά σχόλια έχουν ακουστεί ότι υπάρχουν μέσα. Εντάξει, έχουμε ακούσει τώρα τη μία ότι λένε για τις γυναίκες. Σίγουρα υπάρχει αυτό το πράγμα. Απλώς θεωρώ ότι είναι και στο χέρι του καθενός να επιλέγει τι ακούει. Δηλαδή, όπως τα πάντα. Όπως το τηλεκοντρόλ, έτσι. Ναι. Δηλαδή, ούτε η τηλεόραση ευθύνεται για τη βία, ούτε η μουσική ευθύνεται για τη βία, ούτε. Δηλαδή, είναι βαθιά ριζωμένη η βία στην κοινωνία σήμερα. Να. Και το ότι απλώς υπάρχουν εκφράσεις αυτής της βίας μέσω της μουσικής ή μέσω της τηλεόρασης ή μέσω ενός άρθρου που μπορεί να διαβάσεις, δεν σημαίνει ότι αυτό κάνει την κοινωνία βίαιη. Ζούμε σε πολύ άγριες εποχές, αυτό είναι το πρόβλημα. Θεωρείς ότι ζούμε σε μια εποχή που όλοι ενοχλούνται με όλα, ας πούμε political correct? Ναι. Θεωρώ ότι είμαστε τρομακτικά εύτικτοι όλοι. Και δηλαδή χωρίς ιδιαίτερο λόγο, για πράγματα που δεν τα ξέρουμε πολύ καλά. Και έχουμε μια αιμονή με το να δείξουμε ο ένας τον άλλον πόσο καλά ξέρουμε τα πάντα, πόσο ενημερωμένοι είμαστε και πόσο άδικο και έχουν οι υπόλοιποι και πόσο ηθικοί είμαστε εμείς. Δεν είναι έτσι τα πράγματα, νομίζω. Χωρίς να λέω, και εγώ δεν θεωρώ ότι είμαι ο πιο ηθικός, ούτε θα κάνω κήρυγμα σε κάποιον για το ότι πρέπει να είσαι πιο ηθικός, ας πούμε. Ναι, δεν είναι προφανώς. Απλά είναι αυτό που σου λέω, ότι θυγόμαστε πολύ εύκολα με όλα πλέον. Ναι. Δηλαδή με το παραμικρό να πω. Ναι. Νομίζω ότι όσο προχωράνε τα χρόνια γίνεται χειρότερο αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Εντάξει, σίγουρα υπάρχουν και κάποια καλά από αυτό. Δηλαδή έχουν τεθεί κάποια όρια, θεωρώ, που καλώς έχουν τεθεί. Απλώς το θέμα είναι να αναπτύξουμε, ρε παιδί μου, και μια ωριμότητα σε σχέση με το ότι ας μιλάνε άνθρωποι που έχει κάποιο νόημα να μιλάνε. Όχι γενικά. Δηλαδή για κάποιο ζήτημα που εμένα δεν μου δημιουργεί κάποιο πρόβλημα στη ζωή μου, στην καθημερινότητά μου, ας αφήσω έναν άνθρωπο που αντιμετωπίζει κάποιο θέμα να μιλήσει ο ίδιος γι' αυτό. Και δεν χρειάζεται να μιλήσω εγώ. Ας τους αφήσουμε να τα πούνε οι ίδιοι. Γιατί. Συγγνώμη, πες. Όχι, δεν είναι αυτό. Γιατί εγώ πολλές φορές πιστεύω ότι μπορεί να δείχνουμε στήριξη και για το Θεαθήνε. Καλά, ναι, τελείως. Ισχύει 100% αυτό. Για να το παίξουμε, ας πούμε, να φανούμε εμείς οι προχωρημένοι, ότι τα έχουμε καλά με όλους, ξέρεις, οι αγαπητοί. Εγώ δεν είμαι αυτής της λογικής. Προτιμώ οι άνθρωποι που έχω στηρίξει ή στηρίζω ή όχι, δηλαδή εγώ δεν, ακόμη και σε επίπεδο κουβέντας, αυτό εννοώ να στηρίξω ή να συζητήσω κάτι, δεν είναι θέμα, δεν χρειάζονται πάντα στήριξη οι άνθρωποι, επίσης είναι και αυτό ένα ζήτημα. Λέμε να στηρίξουμε, μπορεί και να μην χρειάζονται και να θέλουν απλά να μιλήσουν οι άνθρωποι με έναν άνθρωπο επί ίσης όρης, όχι να έχει πάντα ο άλλος την τάση να στηρίξει τον αδύναμο. Μπορεί να μην είναι αδύναμος, μπορεί να είσαι πιο αδύναμος. Πριν είπες για το θέμα της ηθικής, ότι και εσύ δεν έχεις υπάρξει όλες τις φορές ηθικός. Ζητάς εύκολα συγγνώμη αν κάνεις λάθος? Τη στιγμή που καταλαβαίνω ότι έχω κάνει λάθος, ναι. Καταλαβαίνω όχι μόνος μου. Αν
και μόνος μου πιθανότατα. Αλλά αν νιώσω ότι ο άνθρωπος που έχω απέναντί μου έχει πληγωθεί ή νιώθει αδικημένος ή τέλος πάντων δεν έχω συμπεριφερθεί σωστά και το καταλάβω και είμαι πολύ ανοιχτός στο να το καταλάβω γενικά, κατευθείαν ζητάω συγγνώμη. Συγχωρείς εύκολα? Πολύ εύκολα. Ναι. Θεωρώ ότι είναι υπέροχο πράγμα αυτό. Το να συγχωρείσαι και να συγχωρείς εύκολα. Και ας κάνεις και λάθος. Δεν πειράζει. Δηλαδή αυτή η αιμονή με το δίνεις δεύτερη ευκαιρία. Αυτό θα σε ρώταγα. Και δεύτερη και τρίτη και 25 ευκαιρίες. Δεν με νοιάζει. Πώς διαχειρίστηκες όλη αυτή την κατάσταση που βίωσες εδώ και είναι αρκετά χρόνια που υπήρχε με τον παπά αυτή η ιστορία? Είναι από το 21, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, που ξεκίνησε. Εντάξει, στην αρχή ήταν πολύ τρομακτικό. Πάρα πολύ. Στην πολύ αρχή. Και μετά, ρε παιδί μου, όλα συνηθίζονται. Δηλαδή, είμαι αυτής της λογικής άνθρωπος ότι ό,τι έρχεται κάποια στιγμή γίνεται κανονικότητα. Το είδες σαν κανονικότητα. Το βίνωσες έτσι. Ναι, από ένα σημείο και μετά τι να κάνεις. Ξέρω εγώ. Κανονικότητα εννοώ σε σχέση με το ότι φυλακές, όλα. Μπαίνεις στην καθημερινότητά σου αυτό. Στην αρχή μπορεί να σε τρομάζει πάρα πολύ, αλλά μετά είναι μέρος της καθημερινότητάς σου. Σκληρό. Έτσι είναι η ζωή όμως. Ξέρω εγώ. Τώρα πολύ μάγκα. Σκληρή. Όχι, κατάλαβες πώς το λέω. Δηλαδή, ας πούμε, αισθάνθηκες ανθρώπους να απογοητεύτηκες από ανθρώπους που ήταν δίπλα σου και έφυγαν? Ναι. Ναι, αλλά σου λέω δεν μπορώ να κρατήσω κακία για τίποτα στην πραγματικότητα. Αν υπήρχαν άνθρωποι που έκριναν ότι θέλουμε να φύγουμε από κοντά από τον Δημήτρη, εντάξει, δεν πειράζει. Τώρα που έχει περάσει όλο αυτό, ναι. Πώς είναι η κατάσταση μέσα σου? Εντάξει, ξέρεις τι, είναι τόσο μεγάλο αυτό το πράγμα σε διάρκεια. Δηλαδή, εγώ από τα 21, τώρα είναι 5 χρόνια. Ναι. Εγώ ήμουν 23 χρονών. Οπότε στην ηλικία 23 με 28, εγώ αντιμετωπίζω αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω. Δηλαδή, είμαι σε φάση που προφανώς τα πράγματα σιγά σιγά κάθονται. Και θέλω κι εγώ να ηρεμήσω λίγο, ξέρεις. Δηλαδή, είμαι σε αυτή τη φάση τώρα. Θέλω λίγο μια ηρεμία. Δεν θέλω πολύ ταραχή, δεν θέλω ούτε δικαστήρια, ούτε δηλώσεις, ούτε... Θέλω μια ηρεμία. Δημήτρη, σκέφτηκες ποτέ λόγω της κατάστασης να φύγεις από τη χώρα, να φύγεις στο εξωτερικό? Όχι. Όχι. Γενικά το εξωτερικό για να ζήσω μόνιμα δεν πιστεύω ότι μπορώ. Δηλαδή, σου λέω, αρχικά είμαι τόσο δεμένος με κάποια πράγματα στην Ελλάδα που δεν θα μπορούσα να τα έχω μόνο σε διακοπές. Θέλω να έχω πρόσβαση, ρε παιδί μου, στο χωριό μου. Κι ας μην πάω για 6 χρόνια. Θέλω να έχω πρόσβαση. Θέλω να ξέρω ότι μπορώ να πάρω το κτέλ και να φτάσω στην Ιγουμενίτσα, να πάρω το πλοίο, να περάσω απέναντι και να έρθουν 4 οικογένειες να με πάρουν. Δηλαδή να ξέρεις ότι μπορείς να το κάνεις ανά πάσα ώρα και στιγμή. Ναι. Θέλω να μπορώ να το ξέρω. Τώρα, το αν θα πήγαινα κάποια στιγμή για να δουλέψω για ένα διάστημα, για μένα το ιδανικό θα ήταν μάλλον να μπορώ να δουλέψω και έξω και εδώ. Αλλά το να πάω να ζήσω ως μετανάστης σε άλλη χώρα, πιθανότατα μην κάνοντας τη δουλειά που αγαπώ περισσότερο από τους υπόλοιπες, το θέατρο, δεν θα το έκανα. Δεν θα μπορούσα. Θέλεις, έτσι, κλείνοντας σιγά σιγά, θα ήθελες να πεις ένα ευχαριστώ σε κάποιους ανθρώπους στο θέατρο? Να σου πω την αλήθεια, στο θέατρο όχι. Θέλω να πω ευχαριστώ σε ανθρώπους κοντινούς μου. Θέλω πιο πολύ να φωτίσω τους ανθρώπους μου παρά τους ανθρώπους που έχουν ήδη κάποιο φως. Εννοείς πιο πολύ την οικογένεια, τους κοντινούς σου? Ναι, τα ξαδέρφια μου, τους φίλους μου, τους κολλητούς μου, πολλούς ανθρώπους που έχουν περάσει από τη ζωή μου, ρε παιδί μου, ο καθένας με άλλο τρόπο, και ως συνεργάτες και ως φίλοι και ως
συντρόφοι και όσο οτιδήποτε. Θεωρώ ότι αν έχω να ευχαριστήσω κάποιους είναι αυτούς. Πες μου ένα όνειρο ζωής σου. Ένα όνειρο ζωής. Ένα όνειρο ζωής. Να μπορώ κάποια στιγμή να ζήσω στο χωριό μου. Ναι. Και να ζω όπως είδα κάποιους ανθρώπους αυτό το καλοκαίρι, το πώς ζούσαν, και πραγματικά τους καμάρωνα και τους θαύμαζα πάρα πολύ για την απλότητα, για την αγάπη με την οποία μεγαλώνουν τα παιδιά τους, για την αγάπη που τους δίνουν τα παιδιά τους πίσω. Αυτό δηλαδή. Θα ήθελα να απλά πράγματα, πολύ απλά, και κατά βάση, ξέρεις, να μπορώ να νιώθω αυτή την ασφάλεια που ένιωθα και αυτή την αγάπη από ανθρώπους που δεν μου χρωστάνε και τίποτα. Δηλαδή, δεν είμαι με όλους συγκίνηση εκεί πέρα. Ναι, βέβαια. Και παίρνω αγάπη και από ανθρώπους που δεν σχετίζομαι με δεσμούς αίματος, ας πούμε. Και ας μην κάνεις θέατρο, να είσαι εκεί, να πας. Ναι. Δευτερεύουν στην πραγματικότητα. Ναι. Θεωρώ ότι είναι πολύ πιο σημαντικά πράγματα άλλα στη ζωή παρά αυτό. Δηλαδή, είναι μια δουλειά, καλό είναι να την κάνουμε με τους όρους που μπορούμε να την κάνουμε και να δίνουμε και κάτι, ρε παιδί μου, να αφήσουμε ένα στίγμα και για κάποιον που μπορεί να το αναζητά, αλλά θεωρώ πολύ πιο σημαντικό το να βλέπω παιδιά φίλων μου ή συγγενών μου να μεγαλώνουν, να είναι υγιεί, να είναι χαρούμενα. Το θεωρώ πολύ πιο σημαντικό. Και όχι μόνο τα παιδιά, και οι γονείς τους και οι γονείς των γονιών τους. Και με γεμίζει πολύ περισσότερο αυτό το πράγμα. Πολύ. Θέλω να σε ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου πάρα πολύ που ήσουν στο δωμάτιό μου και είπες πόσα πράγματα, έτσι ανοίχτηκες φουλ και σε ευχαριστώ γιατί... Κάπου σταμάτα να μιλάς, ρε παιδί μου. Όχι, γιατί πραγματικά δεν σε γνώριζα τόσο καλά και με εξέπληξες πάρα πολύ ευχάριστα. Σε ευχαριστώ, Δημήτρη μου, πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, αλήθεια. Είσαι... Εντάξει, δεν υπάρχεις.